Καλημέρα παιδιά. Οι περισσότεροι από τους φans μου γνωρίζουν ότι εγώ προτιμώ το φαγητό παρά το σεξ. Σήμερα για πρώτη φορά στην ιστορία του TikTok θα προσπαθήσω να φτάσω σε οργασμό με μελομακάρονα. Έχω εδώ δύο, το ένα είναι φοινικοτόν, έχει φοινική μέσα και το άλλο είναι σοκολάτα με μελομακάρονα. Με αυτό νομίζω δεν θα έχω πρόβλημα να φτάσω σε οργασμό. Λοιπόν, ξεκινώ με το φοινίκι. Έχω εδώ και έναν καφέ. Είναι καλά να κάνετε έτσι λίγο βουτί, έτσι. Και μετά ωραίο. Νομίζω ότι νομίζω έφτασε οργασμό. Και μόλις έχω αλλάξει το μποξάκι με τα βελόμενα. Πειράζει, αύριο πάλι. Λοιπόν, παίζε με το τηλέφωνο, τίποτε. Τώρα θα δοκιμάσουμε με το μελομακάρονο, με σοκολάτα, τούτον. Αλλά συνήθως μια φορά αν τελειώνω. Αλλά αν και ξέρεις και καμιά φορά, να δούμε. Λοιπόν, βάλουμε το μελομακάρονο μας έτσι τσαμέ. Έτσι ωραία. Πολλά ωραία τούτο. Πολλά λίγο. Πώς νιώθω. Νιώθω ότι Παναγία μου, τελειώσα πάλι. Άντε παιδιά, πρέπει να πάω να αλλάξω το σοβρακάκι μου σίγουρα αυτή τη στιγμή. Θα τα πούμε μετά. Γεια σας.